Ένα μεγάλο πρεπέ στοπ και τώρα ευνηδιασμός από την άλλη πλευρά. Με το Λάπα να σερβίρει έτοιμο καλάθι στο Ζάρα, όμως εκείνος να έχει κακό τελείωμα. Το παιχνίδι απέκτησε γρήγορο ρυθμό και από τις δύο ομάδες. Ο Μπέλσερ είναι. Γιαννουλάκου στο Σούλτζε και τώρα Μπέλσερ. Καλαποστόλου. Θα δώσει στον Μπέλσερ, ο οποίος ήταν ακροβολισμένος. Ο Λαμπρόπουλος ουσιαστικά κρατάει την ΑΕΛ μέσα στο παιχνίδι και μάλιστα τη δίνει και προβάδισμα τώρα. 46-45 είναι ο παίκτης που από το ξεκίνημα του μάτσα αποτελεί το μεγαλύτερο πρόβλημα για τον Γιώργο Μπαρτζόκα. 61-69. Μπατής στον Καραποστόλου. Σεζόνι η ΑΕΛ. Σουτ για 3 από τον Μπέλσερ αυτή τη φορά. Ούτε αυτός. 85. Μπατής. Μπέλσερ. Και πάλι Μπατής. Θέλει να διεισδύσει. Θα τραβήξει την άμυνα πάνω του και θα δώσει τον Αμερικάνο ένα εύκολο τρίπ. Όμως από το replay αποδείχθηκε ότι και ο Ζάρας είχε βάλει τα χέρια του χαμηλά. Ο Γιαννουλάκος πήρε το επιθετικό rebound από τη δεύτερη χαμένη του βολή. Το 70-88 παρέμεινε. Καραποστόλου στον Μπέλσερ. Πολύ όμορφη φάση, καλάθι και Μπάμπου βρίσκει τον Τόμας. Παίρνει πολύ ωραία τα βήματα. Εκ νέου το rebound. Θα θυμάστε και με τον Απόλλωνα Πατρών ότι ο Τζαμέλ Τόμας έχει πολύ περισσότερο. Απόψε πάλι τον περιμένει ένα βαρύ 40 λεπτό. Μπέλσερ για 3. Η Ολύμπια ξαφνικά αρχίζει και συνδέεται με το καλή προσπάθεια του Γκρέγκορη. Προηγουμένως ήταν δύσκολη γιατί είχε ανανεωθεί 2 φορές και ο ΠΑΟΚ δεν μπορούσε να σκοράρει μέχρι τον drive του Χαρίφη. Σούλτσια για 3, ξανά τρίποντο. Κοιτάξτε εδώ πως υπέπεσε στην παράβαση. Συνεχίζει στην αναζώνη στο Εγάλεο. Υπάρχουν όμως πολλά κενά. Μένουν συνεχώς αφύλακτοι παίκτες της Ολύμπιας που προσωπικό καλάθι. Και μειώνει 40-29. Θεωρώ ότι η παρουσία του Σούλτσε είναι σε όλα τα παιχνίδια που έχω παρακολουθήσει στην Ολύμπια. Είναι πάρα πολύ σημαντική η ομάδα της Ολύμπιας. Ειδικά σε τέτοιες αναμετρήσεις μεταξύ ισοδύναμων ομάδων, ο Γερμανός δίνει ποιότητα. Τόμας, νέο του 3 πόντων για να κερδίσει, για να επιστρέψει απλώς στη διεκδίκηση του Ροσφύλου. Κίνγκ, Κολόκας, Τόμας για τον Αρικμπάμπου. Τόμας για 2. 68-54. Σε πρώτη ευκαιρία το κλέψιμο του Μάιλς. Ίσως είναι το καλάθι που βάζει το νερό στα βλάκια για τον Πανιόνιο. Μπέλσερ βρίσκει πάνω στον Τικούδη, καλάθι και φάουλ. Φοβερή προσπάθεια από τον Μπέλσερ. Τον Άχμπαρδα και τον Τράβις Χάνσεν. Αλλά και εδώ δεν πάει άσχημα. Καλούς συμπαίκτες θα βρει στον Ολυμπιακό.
και το μαρκάρει τον Μάριο Μπατή. Σκρινάρ. Μπέλσερ. Μπατής. Πάλι ο Μπέλσερ για 3. Αυτή τη φορά θα τα καταφέρει ο Μπέλσερ και θα ισοφαρίσει. Μπέλσερ. Ο Κάσλ τώρα, ο Κίνγκ μάλλον, και πάλι ο Μπέλσερ. 38-30 από το εύκολο lay-up. 77-63. 11 πόντια από τον Πάρκο και τρίποντα από τον Μπέλσερ τώρα, ελεύθερο τελείως. 77-66 από τον Κόρεϊ Μπέλσερ που παίρνει επιθέσεις. Περνάει όποιον βλέπει μπροστά του, αλλά έρχεται ο Κάσλ και του κλέβει. Ο ευνηδιασμός τώρα για την Ολύμπια με τον Κάσλ και τον Μπέλσερ να ολοκληρώνει. Η Ολύμπια ρίχνει τη κοντύτερο, αλλά εξίσου δυνατό και σκληρό παιδί, τον Παπαγιακίν. Καραποστόλου. Κάσλ μετά από μια τετραετή θητεία στον Άρη και ένα μικρό πέρασμα πέρσι στην Ισπανία. Μπέλσερ το τολμά σπάνια όταν το τολμά για την αντίπαλη ομάδα. Βεβαίως, εντάξει, πλέον οι κασέτες κάνουν θαύματα. Μπέλσερ και πάλι στη γνωστή θέση, γι' αυτό ο Καλλινικής έχει προλάβει. Τρία ίδια καλάθια. Και η Ολύμπια με 4 Έλληνες στην πεντάδα του, δηλαδή Γιαννουλάκο, Μπατή, Καραποστόλου, Σικούνα και τον Μπέλσερ. Μπέλσερ. 3-4 τρίποντα ακριβώς. Μάθημα του πού μπορεί να φτάσει ο άνθρωπος και ο αθλητής με την επιμονή και το πείσμα του. Μεταξύ όλων των άλλων έφτασε και στην πεντάδα της εθνικής ομάδας στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Πολύ όμορφη πάσα του Καραποστόλου στον χαφ που έχει μείνει και αρκετή ώρα στο παρκέ. Ίσως σήμερα να είναι ένα ατομικό ρεκόρ λεπτών συμμετοχής. Προσφέρεται το παιχνίδι. 60-34. Μεγαλύτερη διαφορά που έχει καταγραφεί ήταν στους Αποστόλου. Είναι οι δύο καλύτεροι παίκτες της Ολύμπια απόψε. Αν και εντάξει, ο ορισμός καλός, καλύτερος ή κάτι τέτοιο, ο Μπέλσερ έκλεψε την μπάλα και σκοράρει με lay-up 63-43.